Greek to Urdu Lesson 14 Oyanis άνοιξε το λάπτοπ του για να μελετήσει τα ηλεκτρονικά παιχνίδια της δουλειάς που έχει συζητήσει εκεί με τον συνεργάτη του. Ο Γιάννης άνοιξε το λάπτοπ του για να μελετήσει τα ηλεκτρονικά παιχνίδια της δουλειάς που έχει να συζητήσει εκεί με τον συνεργάτη του. Ο Γιάννης άνοιξε το λάπτοπ του για να μελετήσει τα ηλεκτρονικά παιχνίδια της δουλειάς που έχει να συζητήσει εκεί με τον συνεργάτη του. जॉनी ने अपना लैपटॉप खोल लिया ताकि वो कंप्यूटर गेम्स का मतालिया कर सके जो उसे वहाँ अपने पार्टनर से काम के बारे में डिस्कस करनी थी। जॉनी ने अपना लैपटॉप खोल लिया ताकि वो कंप्यूटर गेम्स के मतालिया कर सके जो उसे वहाँ अपने पार्टनर से काम के बारे में डिस्कस करनी थी। John opened his laptop to study the electrical games of the job he has to discuss there with his partner. Thank you very much. Don't forget to subscribe, please.